γαλήνιωνε το βλέμμα της μαζί και αυστηρό και πάει κοντά στο γέροντα με βήμα σταθερό. «Ε, γέρο», λέει μήρεμη αγγελική φωνή, «κρίμα βαρύ τη μοίρα του άντρας να θυνεί. Δεν είσαι εσύ και να θυνείς. Σήκω λοιπόν και τράβα, κι ας γίνουν σε αστραπή και ψυχή σου λάβα. Μέγας αγώνας σε καλεί. Εμπρός λοιπόν προχώρα, και στο πρεβό θα σταθεί ένας λαός, μια χώρα». Σαστίζει ο γέρος, με στυλά τα μάτια την κοιτάει και μέσα θάμπος ιερό, «ποια είσαι», τη ρωτάει. «Τι θες να μάθεις», τα απαντά με λόγια ξεκομμένα, «πες μαθές Παναγιά, πες μαθηνά Παρθένα. Είμαι το πνεύμα της φυλής από χιλιάδες χρόνια που δεν αντέχει πια να ζει στη μαύρη καταφρόνια. Ήρθε η ώρα, γέροντα, δεν δόνησες ακόμα. Σύμφθε λοιπόν και κοίταξε αυτό το αρχαίο χώμα που άνοιξε τα εμπόδια σε. Σκύψε, θα δεις καθάρια της ελευθερίας που έρχεται τα φτερωμένα χνάρια». «Αχ, Παναγιά μας, βοήθα μας», ο γέροντας στενάζει, και η ματιά του δέηση ως τώρα μα κοιτάζει. «Κρέπει παλιέ του», λέει αυτή, «τα τόσα που έχεις πάθει. Θα έπρεπε από πολύ καιρό να σε έχουν μάθει πως τη βοήθεια που θες και τη ζητάς με πόνο μέσα σου μόνο θα τη βρεις, στην πίστη σου και μόνο. Αλλά χτεράς την ελευθερία, σε άλλον μην ελπίζεις. Μόνος σου πάρτι να μπορείς, αλλιώς δεν την αξίζεις». «Μόνος μου», κάνει ο γέροντας, «για κοίταξε κυρά μου, με κατάληψαν όλοι τους, κανείς ολοκυρά μου». Και τότε αυτή του μίλησε στη γλώσσα και ο μάτι. «Κανείς δεν σε κατέληξε να σου πει πίστη. Η πίστη για το δίκιο σε αυτή μόνα καφτάνει και λόγια σου σύντομα θα δεις ανθρωπομάνι. Κοίτα μπροστά σου λόγισα, τραχείς στον δρόμο στάνε, με πέτρες που ξεσκίζουνε και αγκάθια που τρυπάνε. Και αυτό το δρόμο που τραβά από κορφή σε ρέμα θα τον χαράξει σταθερά με τις καρδιάς στο αίμα. Και πώς θα αντέξω», τη ρωτά, «στο διάβα τέτοιου δρόμου δεν έχω άνθρωπο κοντά, μονάχα τα λογό μου». «Σου φτάνει τ' άλογο, με αυτό θα αρχίσει την πορεία, με αυτό θα φτάσεις και με αυτό θα μπει στην ιστορία». Βουμάζει τ' άλογο πιο εκεί και ο γέροντας ξυπνάει, το χαλινάρι αρπάζει και αυτή η καβάλα ξεκινάει. «Να τον ψηλά στο διάσυλο, προς το σκοπό το δένει». Και ο ήλιος ολοπόρφυρος πάγαλια βασιλεύει. Πελώρια ανοίγει τη σκιά του γεροστρατηλάτη, καθώς το δρόμο της τιμής δείχνει καβάλα στάτη. Έτσι πάλι πρόβαλε ο γέροντας μια μέρα, μπρούτυρος πάνω σ' άλογο σε ελεύθερον αέρα. Και πρόβαλε Πελώριος να δείξει στους αιώνες και στους λαούς πώς γίνονται της λευτεριάς οι αγώνες. Η Ελλάδα για την Ελλάδα και μόνο την Ελλάδα. Για την Ελλάδα του! Thank you.
Oh!